Σεβασμιότατοι Άγιοι Αρχιερείς, εντιμότατοι Άρχοντες, φιλέορτοι Χριστιανοί. Η Μητρόπολη μας, η Εκκλησία των Φιλίππων της Νεαπόλεως και της Θάσου, κατά το τρέχον έτος 2024, εορτάζει ως γνωστόν την επέτειο των 100 χρόνων από της διαπατριαρχικού τόμου επανειδρύσεώς της καθιερωθήσης από το 1924 έως και σήμερον, 100 χρόνια μετά, ως Ιερά Μητρόπολης Φιλίππων, Νεαπόλεως και Θάσου. Μεταξύ των άλλων, σε όσα προγραμματίζονται να γίνουν, με πρόνοια και έμπνευση του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου μας, απίφθινε γράμμα προς τον Οικουμενικό Πατριάρχη κύριο Βαρθολομαίο, ώστε μεταξύ των άλλων και κατά τη διάρκεια των εκδηλώσεων αυτών των εορταστικών υπευλήθη η παράκληση ταπεινώς ή να προαγάγει ο Παναγιώτατος Οικουμενικός Πατριάρχης εις πρωτοπρεσβύτερον του Πανσέπτου Οικουμενικού ημών Θρόνου, των εδεσιμολογιότατων Σταυροφόρων Οικονόμων, πατέρα Θεόδωρον Σιδερίδην του Ιωάννου, κληρικών της καθημάς Ιεράς Μητροπόλεως Φιλίππων, Νεαπόλεως και Θάσου. Ο εν λόγω κληρικός είναι ο μόνος εν ζωή, ώστις έλαβε την της διακονίας χάριν υπό του μακαριστού προκατόχου ημών Μητροπολίτου Φιλίππων κ. Χρυσοστόμου του Χατζησταύρου, του μετέπειτα Αρχιεπισκόπου Αθηνών. Ο εδεσιμολογιότατος κ. Θεόδωρος Σιδερίδης εγεννήθη εις Λεκάνην Καβάλας την 24η Φεβρουαρίου 1937. Κατά τα παιδικά και εφηβικά αυτού έτη διεικόνησε εις το ιεροψαλτικών αναλόγιον, έχον δε παιδιώθεν έντονον την ιερατικήν κλήσιν, ενεγράφει στο ανώτερον εκκλησιαστικών φροντιστήριων Θεσσαλονίκης, εκ του οποίου απεφύτησαν αριστούχος τον Ιούλιον του 1962. Ενυφέμφθη τον Οκτώβριο του 1960 την Ελένην Καπαγερίδου, μετά της οποίας απέκτησε 5 θυγατέρας. Συμμαρτυρούντος του Αρχιμανδρίτου Παρθενίου, πρώτου ηγουμένου της Ιεράς Μονής Αγίου Σύλλα Καβάλας, εχειροτονήθη διάκονος την 30 Οκτωβρίου 1960 υπό του Μητροπολίτου Φιλίππων κ. Χρυσοστόμου, πρεσβύτερος δε την 26 Απριλίου 1962 υπό του τοποτηρητού τότε Μητροπολίτου Ελευθεροπόλεως Αμβροσίου. Αμφότερη εχειροτονία αυτού έλαβα χώραν εις των Μητροπολιτικών Ιερών Ναών του Τιμίου Προδρόμου Καβάλας, ισόν διορίστη πρώτον διάκονος, εν συνεχεία εφημέριος την 1η Μαΐου του 1962, αλλά και ιερατικός προϊστάμενος αυτού, αποτελών τιούτο τρόπος των μακροβιότερων εισέτη υπηρεσίας κληρικών του Μητροπολιτικού Ναού. Διαπιμαντικούς λόγους, επιτροπικός, απεσπάστη αρχικός εις την ενωρίαν Αγίων Αναργύρων Καβάλας επί τριετίαν, κατά τα τελευταία δε έτη της ενεργού υπηρεσίας αυτού, εις την Ιεράν Μονήν Μεταμορφώσεως του Σωτήρος Νικητών, στην ενορία του Αγίου Κοσμά, στην ενορία του Χαλκερού και τελευταίως στο Ιερό Παρεκκλήσιο του Πολυδίου Γυροκομείου. Από τις 3 Δεκεμβρίου του 1974 ασκεί και το Υπούργημα της Πνευματικής Πατρότητος, ενώ την 5η Νοεμβρίου του 1984 ανετέθησαν εις αυτόν τα καθήκοντα του Γενικού Αρχιερατικού Επιτρόπου της Ιεράς Μητροπόλεως Φιλίππων, θέση στην οποία υπηρέτησαν μετά ζήλου και αυταπαρνήσεως έως την 19η Ιουλίου του 1990. Σε απάντηση αυτόν, ο Οικουμενικός Πατριάρχης, απευθυνόμενος προς τον Μητροπολίτη Φιλίππων, έγραψεν πατρικός: «Ιερότατε Μητροπολίτα Φιλίππων, Νεαπόλεως και Θάσου, υπέρτιμε και έξαρχε Ανατολικής Μακεδονίας, εν Αγίο Πνεύματι αγαπητέ αδελφέ και συλλειτουργέ της ημών μετριότητος Κύριε Στέφανε, χάρις ή τη ημετέρα ιερότητη και ειρήνη παραθεού. Απαντητικός προς το από τις 8 Απριλίου ενεστώτος έτους γράμμα της ημετέρας αγαπητής ιερότητος, γνωρίζομεν αυτή ότι, ευχαρίστως ανταποκρινόμενοι στην παράκλησιν αυτής, απενήμαμεν το εδεσιμολογιωτάτο πρωτοπρεσβυτέρο κυρίο Θεοδόρο Σιδερίδη, το οφίκιον του πρώτου πρεσβυτέρου
του καθημάς οικουμενικού θρόνου. Επισυνάπτοντος δε όδε το προς αυτόν ευεργετήριο ημών γράμμα, δια τα από ημετέρας πλευράς περαιτέρω, τα κράτιστα ετούμεθα τη ημετέρα φίλη ιερότητη παραθεού, ου η χάρις και το άπειρον έλεος ίησαν με ταυτής. Το εδεσιμολογιοτάτο Κυρίω Θεοδόρο Σιδερίδη. Η μετριώτης ημών, δια του παρόντος πατριαρχικού ευεργετηρίου γράμματος, δήλων ποιείται και βεβαιεί, ότι τιμής ευουλωμένη κατηδίαν πατριαρχικήν φιλοτιμίαν και προαίρεσιν των εδεσιμολογιότατων οικονόμων Κύριων Θεόδωρων Σιδερίδην, κληρικών της Ιεράς Μητροπόλεως Φιλίππων Νεαπόλεως και Θάσου, άνδρα κόσμιον της ήθεση και ιεροπρεπή, ευσυνειδήτως δε και εν αφοσιώσει προς την Εκκλησίαν εκπληρούντα τα καθήκοντα αυτού, έγνω απονείμαι αυτό το οφίκιον του πρωτοπρεσβυτέρου του καθημάς οικουμενικού θρόνου. Εφώ και γράφοντες αποφαινόμεθα είναι ο ηρημένος οικονόμος Κύριος Θεόδωρος Σιδερίδης, υπάρχει από του νυν και λέγεται και παραπάντων γιγνώσκητε, εδεσιμολογιότατος πρωτοπρεσβύτερος του Οικουμενικού Θρόνου, πάση στο οφικείο τούτο προσικούσης τιμής πάντοτε και παραπάντων απολάβων και αξιούμενος. Όθεν, εις ένδειξη, βεβαίωση και διαρκή μαρτυρίαν, απελήθη με τευχών και ευλογιών ημών εγκαρδίων, το παρόν ημέτερον πατριαρχικών ευεργετήριων γράμμα, το εξονομαστέντη Κυρίο Θεοδόρο Σιδερίδη, πρωτοπρεσβυτέρο του Οικουμενικού Θρόνου, ο Οικουμενικός Πατριάρχης Βαρθολομαίος. Και... εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Η Θεία Χάρις του Παναγίου και Τελεταρχικού Πνεύματος, τη μετέρα ταπεινή προτάση και σεπτή εντολή του Παναγιωτάτου Οικουμενικού ημών Πατριάρχου Κυρίου Βαρθολομαίου, προχειρίζεται σε πρωτοπρεσβύτερον του Πανσέπτου Οικουμενικού Θρόνου, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέη. Δέσποτα Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ότι την ιεροσύνην χαρισάμενο στο γέννη ημών και της τιαύτης δωρεάς και τιμής την χάριν ημάς ενδυσάμενος και αυτούς ικανούς ευλαβείς καθιστάμενος, του ιερατικός διατάτην και διακονήν, τους υποβεβικότας λειτουργούς του μυστηρίου Σου. Αυτός ένδυσον των αδελφών ημών, Θεόδωρον, και τη σεμνότητη κατάστησον αυτών, του εν αρχή ίσταστε των πρεσβυτέρων του λαού Σου, ως πρωτοπρεσβύτερος του Πανσέπτου Οικουμενικού ημών Θρόνου, και καλόν υπόδειγμα της μεταυτόν γενέστε καταξίωσον, και μετευλαβίας και εδούς εν γύρι καλό τελέσε των βίων ευδόκησον, και πάντα ημάς ως αγαθός Θεός ελέησον, ότι σοι οδοτήρ της σοφίας και σε υμνή πάσα εκτίσεις εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Άξιος! Άξιος!